Good morning. Good morning. Το αγγλικό όπως το μιλάς έτσι. Είμαστε στον Κορυδαλό, Ναι. στο καφενεδάκι. Ναι, είμαστε χωρίς τα σίδερα. Χωρίς τα σίδερα. Είμαστε για τα σίδερα, βέβαια. Είμαστε για τα σίδερα. Ναι. Ναι, συνέχισε, συγγνώμη. Ναι. Για Να κάτσουμε εδώ πέρα να χαλαρώσουμε. Ναι. Και μετά κάνουμε καμιά 120 χιλιόμετρα ακόμα. να τα ανεβάσει στο Άλτερ. Ορίστε. Ναι. Κάτσε, όταν τον πρώτο γνώρισα, δεν νόμιζα με κοροϊδεύεις. Πώς ήταν το πρώτο ταξίδι σας, κυρία Βάσο? Τέλεια, πολύ ωραία. Έχετε συνέχεια. Άντε, άσε να πιούμε το καφέ. Έλα, μωρέ. Τι άντε. Τι θες? Πέσε. Πέσε το πανάκι. Είμαστε οργάνωση του πάρκινγκ. Τα πάντα όλα. Γεια σας, πώς τα περνάτε? Καλά είμαστε. Καλά είσαστε. Έτσι λέμε, ναι. Πώς τα πάτησες? Μια χαρά, είμαστε διακοπές. Κοίτα το φεγγαράκι, τι ωραίο χρώμα που έχει. Πολύ ωραίο είναι. Μόνο που δεν έχουμε μια φωτογραφική μηχανή. Πώς δεν Τις έχουμε? ξεχάσαμε στο σπίτι. Όλες. Ναι, και εγώ την έχω στο παντελόνι μου. Θα γυρίσουμε σπάρμα. Μέχρι να γυρίσει. Κορίτσια. Κορίτσια, ο Μπάρκου. Κορίτσια. Hello, Τι κάνετε? είστε μια χαρά. Καλά είσαστε? Βολτάρουμε. Βολτάρετε. Ναι, και βλέπουμε και το ποτάμι. Δίπλα από το ποτάμι. Ποιο ποτάμι είπαμε είναι αυτό? Ο Χέροντας. Ο Αχέροντας. Ζουζούνι μου. Αγάπη μου. Γεια. Πείτε γεια. Να είχα μία τριχιά θα κάναμε πούνια εδώ τώρα. Έλα τώρα, παθαίνει λίγο. Όχι βρέλα, περπάτα άκρη. Ειρηνή, άκρη. Γιάννη μου, πού πας αγόρι μου? Ανέβουν πάνω σου πω. Γεια σκαρφάλωσε. Ένα κομμάτι είναι, έλα. Έλα, παθαίνεις. Κάτσε πήρε το βάθη μας. Έλα από εδώ παραδείγμα. Έλα, εδώ είναι ο συντάξης, έλα. Γιάννο, ό,τι να κουραστείς. Έλεγα να δώσω λίγο. Έλα, δεν άκουσα κραυγές. Το βαχμάκι δεν έχει τίποτα από κάτω. Δεν έχει τίποτα από κάτω, μην με φοβάσαι. Πάνε πιο πίσω, ρε. Όχι, πιο πίσω φτάνει. Δεν έχει τίποτα εκεί πίσω, άντε. Όχι. Λίγο ακόμη. Κάνεις υπέρ της βίντεο, παίρνεις τώρα. Όχι. Περίμενε να στήσω λίγο τη μηχανή. Για πόσο μυρό μιλάμε, Έλα, έρχεται το καράβι. Α, και εσύ έτσι, Δεν γίνεται. εγώ γιατί κρατάω τις κάμερες, ρε παιδιά, τι έγινε τώρα? Α, είναι ωραία, βούτα. Βρήκες. Βρήκες. Γεια. Θα βρεις. Μόλις δεν τύψει το κόσμο.
Θέλω την τούμπα. Έχουμε μία ώρα την αρέσει. Πιο πολύ κολυμπούσα εγώ πάρα πολύ πάντα. Έχει την πάρνη θα πάει κατά. Και στα βαθιά, και βαθιά και ριχνά. Τα ριχνά τα ολοπέτρα. Έλα, έλα. Κατευθείαν, μία και έξω. Άντε σήμερα ρε Λάζαρε. Άντε, διάστρωσε. Και μέχρι εκεί. Δώσε μία κάτω, δώσε μία. Εντάξει. Τι θα πάθει. Μόλις βγεις θα σε σταθείς αμέσως. Έχετε αυτό. Στο βοηδομάτι πάτε να δείτε παίζετε. Ούτε με τα φώτια δεν περιμένετε. Καλό, πολύ καλό. Καλά δεν ήτανε? Χαρά έκανε. Εγώ έλεγα αργούτσο και όλα είναι αυτό, αμάνι καρδιά. Άπα που πας. Κύριε φόρο τώρα βάζω, προηγουμένως δεν έρχονταν. Δηλαδή είναι λίγο πάνω από το 0. Πέσε μέσα. Εγώ βούτυξα μέσα, άντεξα 10 δευτερόλεπτα. Μπράβο! Έλα πάλι, έλα. Αυτό ήταν όλο. Το χειροκρότημα το πάρουμε πίσω. Λάζαρε, και το μαλλί βρέξε. Και το μαλλί, και το μαλλί. Το βρέξει γιατί θα απογοροφήσει το όλο το κουτάμι. Σύλληψη, σύλληψη. Εσύ μπήκες καλέ. Νάτος, νάτος. Ωραίος, μπράβο. Και βουτιά, και βουτιά. Λοιπόν, θα έρθετε στο δωμάτιο τώρα κολυμπώντας. Εκεί θα εκβάλλετε. Το παίρνει το ρεύμα τον άλλον, εδώ κοιτά. Το μπακακάκι, το μπακακάκι βγαίνει. Παρασέρει το ρέμα, είμαι ελαφρύς. Έπρεπε και μια πέστα να βγάλει. Έλα να δούμε Μιχάλης που έχει καρδιά Καρίνα. Ένα πιτροπές, πιτρόψαρο. Να μην έχουμε αποδεικτικά. Α, ωραία. Κάνει και μία Α, εκείνο δεν το πιάνουμε, είναι μικρή κάμερα. Θα το αφήσουμε Και ναι, βρισκόμαστε στην Πάργα. Πιάσε εκείνο το μισάκι μέσα με το κλεισάκι πάνω. Ναι. Πιάσ' το. Το και εσείς. Εγώ δεν έχω τόσο zoom. Πάνε λίγο πιο κοντά του. Τελικά μάθαμε πληροφορίες. Αυτό είναι το εκκλησάκι της Παναγίας, όπου το 15 Αύγουστο έχει δωρεάν καραβάκια τα οποία σε περνάνε απέναντι. Και εμείς όταν ήρθαμε πριν είχε βαφτίσια εκεί πέρα. Και η ναύτα η Πάργα από ψηλά.